Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε πίτες, έτσι, τις οποίες μπορείτε να τις γεμίσετε με ό,τι θέλετε. Πίτες για σουβλάκια. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή ή από ποιο μέρος με βλέπετε. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Η συνταγή είναι πάρα πολύ απλή. Θα βάλουμε σε ένα μπολ 370 γραμμάρια χλιαρό νερό, μία κουταλιά της σούπας ζάχαρη, ένα φακελάκι ξερή μαγιά, δύο κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο, ωραία, 700 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις και ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Ζυμώνουμε να έχουμε μία ζύμη η οποία δεν θα κολλάει στα χέρια μας. Το νεράκι, τα 370 γραμμάρια να είναι χλιαρό, έτσι, για να μπορέσει να ενεργοποιηθεί γρήγορα η μαγιά, και πάμε να ζυμώσουμε. Η συνταγή αυτή θα μας βγάλει 10 με 12 πίτες. Το ζύμωμα δεν θα σας πάρει πάνω από 3-4 λεπτά. Εντάξει. Μπορείτε δηλαδή και να το κάνετε και στο μίξερ, αλλά δεν χρειάζεται, σε λίγα λεπτά είναι έτοιμο. Μη σας φοβήσει το γεγονός ότι μπορεί να είναι λίγο σφιχτή η ζύμη στην αρχή. Αυτό όταν θα αρχίσει να ενεργεί η μαγιά θα μαλακώσει και θα γίνει ένας αφρός. Καθαρίζουμε τα τυχώματα. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Θα σκεπάσουμε με μια πατσετούλα και θα το αφήσουμε να διπλασιαστεί. Το ζυμαράκι μας έχει διπλασιαστεί. Ο χρόνος δεν είναι συγκεκριμένος, το έχω πει και άλλες φορές, ότι όταν έχουμε να κάνουμε μαγιά είναι ανάλογα τη θερμοκρασία που υπάρχει στο περιβάλλον. Έτσι, κοιτάξτε πόσο μαλακό έχει γίνει πλέον. Θα χωρίσουμε σε 10 ίσα μέρη και επανέρχομαι. Βάζουμε λίγο αλεύρι στον πάγκο μας, παίρνουμε ένα μπαλάκι, ανοίγουμε, το πάχος είναι αυτό, εντάξει, αφήνουμε στην άκρη, ανοίγουμε άλλο ένα, ανάβετε το φούρνο σας 200 βαθμούς αντιστάσεις για να μην κάθεστε να τηγανίζετε. Έτσι, εννοείται ότι γίνεται και στο τηγάνι, αλλά για να μην κάθεστε να τηγανίζετε μπορείτε να το κάνετε στο φούρνο, έτσι κι αλλιώς δεν θα διαρκέσει πάνω από 5-10 λεπτά το ψήσιμο. Θα πάρετε ένα ξύλο που βάζουμε το κρέας για να κάνουμε σουβλάκια,
ή κάποιο άλλο στρογγυλό ξύλο. Θα του κάνουμε, θα το πιέσουμε καλά. Ο λόγος που το πιέζουμε είναι για να μην ξεκολλήσει το κάτω μέρος με το πάνω. Συνήθως εκεί υποφέρουνε. Το ίδιο θα κάνουμε και με αυτό. Πιέζουμε. Θα πάρουμε ένα ταψάκι. Θα ψεκάσουμε με λίγο ελαιόλαδο. Θα βάλουμε τις πίτες μας μέσα. 2 θα βάζετε κάθε φορά. Έτσι κι αλλιώς ο χρόνος ψησίματος δεν είναι αρκετός. Ψεκάζουμε με ελαιόλαδο. Αλήφουμε. Για να μην μας ξεραθούν οι πιτούλες. Τώρα αν δεν έχετε ψεκαστήρι, εντάξει, καταλαβαίνετε ότι μπορείτε να το κάνετε με ένα πινελάκι, έτσι, δεν υπάρχει λόγος τώρα να... Ωραία, πάμε για ψήσιμο. Εντάξει, 200 βαθμούς αντιστάσεις γύρω στα 10 λεπτά. Μέχρι να γίνουν οι πιτούλες, εμείς θα συνεχίσουμε να κάνουμε τις επόμενες. Αφήνουμε στην άκρη, περιμένουμε να ψηθούν οι πρώτες και θα συνεχίσουμε. 10 λεπτά μετά οι πρώτες πίτες μας είναι έτοιμες. Εντάξει. Θα τις βάλουμε σε ένα πιάτο. Θα τις σκεπάσουμε με ένα πανί για να μένουν μαλακές. Και θα συνεχίσουμε με τις επόμενες. Πιέζουμε. Δεν χρειάζεται να το παρακάνετε. Ψεκάζουμε με λάδι. Θα βάλουμε τη μία πίτα μας. Θα βάλουμε και την άλλη. Ψεκάζουμε με λαδάκι. Να πάει το λάδι παντού. Και βάζουμε στο φούρνο για 10 λεπτά. Θα συνεχίσουμε τη διαδικασία μέχρι να κάνουμε όλες τις πίτες μας. Οι πίτες μας είναι έτοιμες. Είναι σημαντικό να τις κλείσετε με μία μεμβράνη, με μία πετσέτα, γιατί δεν θέλουμε να στεγνώσουν. Θέλουμε να παραμείνουν με τη θερμοκρασία μέχρι να κρυώσουν. Θα παραμείνουν ζεστές και μαλακές. Κοιτάξτε. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!